Βαφείο αυτοκινήτων Τάτσης Γεώργιος. Εγγυόμαστε το άριστο αποτέλεσμα χρησιμοποιώντας τα καλύτερα υλικά της αγοράς με τις πιο σύγχρονες τεχνικές βαφής. Το βαφείο Τάτσης Γεώργιος εξειδικεύεται στις βαφές καρμπόν ανθρακόνημα. Οι βαφές καρμπόν είναι στην ακμή της τεχνολογίας σε διάφορα σχέδια και χρώματα. Βάφουμε κομμάτια του οχήματός σας όπως καθρέφτες, ζάντες, πίνακες οργάνων, κινητά και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Ακόμη και την κιθάρα σας. Διαλέγετε ένα οποιοδήποτε χρώμα ή σχέδιο καρμπόν ανθρακόνημα και εμείς βάφουμε την κιθάρα σας όπως εσείς επιθυμείτε. Βαφείο αυτοκινήτων Τάτσης Γεώργιος. Κρία Ιωαννίνων. Δίνουμε στο όχημά σας την αρχική του μορφή. Είτε αυτή έχει χαθεί από κάποιο τρακάρισμα, είτε με τις φθορές που δημιουργούνται με την πάροδο του χρόνου. Τοπική βαφή ή ανανέωση χρώματος. Οι τοπικές βαφές μπορεί να επιδιορθώσουν γρήγορα και οικονομικά γρατσουνιές, σκουριές, μικροχτυπήματα και οποιαδήποτε άλλη αλλίωση. Βαφές ματ. Η νέα μόδα που εντυπωσιάζει. Ελάτε κοντά μας και επιλέξτε από το πλούσιο χρωματολόγιό μας αυτό που σας εκφράζει. Βαφές αυτοκινήτων Τάτσης Γεώργιος. Κρία Ιωαννίνων. Τηλέφωνο 2651 0 60 480 694 85 32 658. Με υπευθυνότητα, πολυετή πείρα και συνέπεια.